Chris Pro εδώ πέρα και σήμερα θα παίξουμε στον Tuber Slan μας. Θα παίξουμε είναι να σας πω ότι έφτιαξα σερβερ τέλος πάντων. Νάτος. Μισό, γράφω. Τέλος πάντων, αυτός είναι ο σερβερ μου. Είναι για YouTubers πάνω από τον 35 subscribes. Ο παλιός ακυρώθηκε, το ξέρω επειδή ήταν χρηματικό, δεν μπορούσαμε να φτιάξουμε το σερβερ. Γι' αυτό ο σερβερ θα έχει 8 άτομα. Θα κάνουμε accept μόνο για τώρα. Και ναι, η ανάλυση μπορεί να είναι χάλια γιατί έκανα edit με Movie Maker. Όχι με Movie Maker, με Sony Vegas, ναι, το πρώτο 13. Λοιπόν, και ναι, γι' αυτό, ναι, έφτιαξα αυτό το server, τον λένε Tuber Slan, θα έχουμε πολλά σεζόν, ελπίζω. Και για να μπείτε τώρα, γράψτε μου κάτω στα comments, στα σχόλια, το όνομά σας στο Minecraft, το όνομά σας στο αληθινό, εντάξει, για να ξέρουμε, το Skype σας και την ηλικία σας. Ναι, και έτσι θα μπορέσετε να μπείτε στον Tuber Slan. Εντάξει, θα δούμε άμα σας κάνουμε accept, ναι, εντάξει. Πάντως να έχετε πρώτα 35 subscribes και μετά δεν δεχόμαστε λιγότερα. Δεν δεχόμαστε, ας πούμε, 10, 20, 29 ούτε, αλλά 30 ναι, εντάξει, 31 δεχόμαστε. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο, ήταν πολύ μικρό, δεν ήθελα να κάνω τίποτα τόσο σπουδαίο. Οπότε πάρε το επόμενο βίντεο. Γεια σας. Όχι τώρα. Καλ. Έλεος, φίλε. Όχι τώρα λέμε. Τέλος. Γεια σας.